Κύριε Μερίλα, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα αρχικά να μας πείτε λίγα πράγματα για τον γυναικείο κόλπο, έναν επιστημονικό ορισμό του γυναικείου κόλπου. Ο κόλπος είναι ένας ηνομιώδης σωλήνας, ο οποίος εκτός από την γνωστή του χρησιμότητα και την σεξουαλική επαφή μεταξύ αντρός και γυναικός, είναι ένα πολύ σημαντικό όργανο, διότι έχει σχέση με 3 διαφορετικά συστήματα του οργανισμού. Εκτός λοιπόν από το γεννητικό, το οποίο προσφύγεται στο άνω τείχομα του κόλπου, με τη μήτρα, με την οποία γίνεται επαφή και εξαρτάται η γονιμότητα, 2 άλλα πολύ σημαντικά συστήματα προσφύγονται στο γυναικείο κόλπο. Στο πρόσθετο τείχομα αυτού εφάπτεται η ουροδόχος κίστη. Έτσι έχει σχέση λοιπόν με το ουροποιητικό σύστημα. Στο δε οπίστιο τείχομα αυτού άπτεται η κατιούσα μοίρα του εντέρου, το ορθό δηλαδή, ένα εργαλείο λοιπόν της γυναίκας, πάρα πολύ σημαντικό για την επαφή, αλλά και για τη γονιμότητα, την ούρηση και το γαστεντερικό σύστημα. Καταλαβαίνουμε λοιπόν την τεράστια σημασία του. Μάλιστα. Ποια είναι η σημασία του pH στην περιοχή του κόλπου? Το pH είναι κάτι το οποίο για πολλά χρόνια όχι ακριβώς αγνοούσαμε, αλλά δίναμε δευτερεύουσα σημασία. Ο ορισμός του pH έχει να κάνει με την οξύτητα του κόλπου. Η κάθε γυναίκα, θέλω να σας υπογραμμίσω, ότι έχει διαφορετική οξύτητα, άρα και διαφορετικό pH. Όπερ σημαίνει ότι μπορεί να κυμαίνεται το pH, το πόσο όξινος ή αλκαλικός είναι ο κόλπος, από ένα 3-3,5 μέχρι ένα 5-5,5. Αυτό είναι το 3,5 με 5,2, είναι το λεγόμενο φυσιολογικό pH. Και γιατί το pH είναι σημαντικό? Γιατί ακριβώς έχει σχέση με τη χλωρίδα του κόλπου. Δηλαδή, ένα όξινο pH είναι ένα pH το οποίο βοηθάει να έχουμε μια καλή χλωρίδα. Αντίθετα, ένα αλκαλικό pH είναι ένα pH το οποίο δημιουργεί ένα πολύ καλό υπόστρωμα για να έχουμε κολπικές λαιμώξεις. Ποιο συστατικό βοηθάει στη διατήρηση του σωστού pH? Το συστατικό το οποίο προσδιορίζει αλλά και διατηρεί το pH παράγεται από τον ίδιο τον οργανισμό και είναι το γαλακτικό οξύ. Αυτό παράγεται από μια οικογένεια βακτηριδίων, τη λεγόμενη καλή χλωρίδα του κόλπου, που ονομάζονται γάλακτοβάκυλοι ή Döderlein bacilli επιστημονικά. Πρόκειται λοιπόν για μια οικογένεια βακτηριδίων, τα οποία έχουν την ικανότητα να προσλαμβάνουν το γλυκογόνο, ζάχαρη πρακτικά, του κόλπου, από τα επιθύλια του κόλπου, και να το μεταβολίζουν σε γαλακτικό οξύ και οξικό οξύ. Το γαλακτικό οξύ είναι αυτό το οποίο προσδιορίζει κατά κύριο λόγο την οξύτητα του κόλπου, άρα και το pH του. Εάν λοιπόν ρωτήσει κανείς τι είναι αυτό που προσδιορίζει το pH, θα έλεγα ότι είναι η ποιότητα της χλωρίδας του κόλπου, η οποία έχει άμεση συνεπαγωγή το πόσο γαλακτικό οξύ παράγεται από τα αντίστοιχα βακτηρίδια. Κάποιες γυναίκες συνηθίζουν να χρησιμοποιούν προϊόντα εσωτερικής πλύσης χωρίς να έχουν κάποιο ρεθισμό. Αυτό είναι σωστό για τη φυσική χλωρίδα του κόλπου? Απαγορεύεται να χρησιμοποιείς εσωτερικά καθαριστικά, ειδικά όταν δεν έχεις κάποια διαταραχή του κόλπου, προληπτικά για να την αποφύγεις. Αυτή λοιπόν είναι η απάντησή μου. Υπάρχουν άλλα φαρμακευτικά ή συμπαραμαρτούντα φαρμακευτικά προϊόντα, τα οποία μπορεί κανείς να χρησιμοποιήσει ή είναι θεμιτό να χρησιμοποιήσει η γυναίκα για να αυξήσει την καλή της χλωρίδα. Όχι λοιπόν εσωτερικοί καθαρισμοί, ειδικά χωρίς λόγο. Αυτή είναι η απάντηση. Γιατί είναι σημαντική η προσωπική καθημερινή υγιεινή της ευαίσθητης περιοχής? Μόνο ο καθαρισμός με νερό αρκεί? Το νερό έχει ένα pH το οποίο είναι 7, είναι το λεγόμενο ουδέτερο pH. Ο κόλπος και οι ανάγκες του κόλπου που προσδιορίζονται από τη χλωρίδα του πρέπει να έχουν ένα pH όξινο, 3,5 με 5,2. Βέβαια, το νερό είναι καλύτερο, και εδώ πρέπει να πατήσουμε μία ανωτελεία, από τα αλκαλικά καθαριστικά όπως είναι το σαπούνι ή το αφρόλουτρο. Διότι αυτά είναι εντελώς αλκαλικά, άρα αλκαλοποιούν ακόμα περισσότερο τον κόλπο και τον κάνουν να γίνεται ακόμα πιο επιρρεπής σε κολπικές φλεγμονές. Άρα λοιπόν, εάν κανείς πρέπει να καθαρίζει με κάτι την περιοχή, σαφώς απαγορεύονται τα αλκαλικά αφρόλουτρα και τα σαπούνια. Το νερό είναι λιγότερο καλό, αλλά καλύτερο από τα αλκαλικά, και ένα όξινο καθαριστικό είναι το ιδανικό, διότι εδώ υπάρχει μία άμεση σχέση που και εμείς οι γιατροί όχι αγνοούμε ακριβώς, αλλά δεν δίνουμε τη δέουσα σημασία. Και αυτό είναι τη σχέση του εξωτερικού περιβάλλοντος με το εσωτερικό. Δηλαδή, η είσοδος του κόλπου με τον κόλπο έχουν ίδια χλωρίδα.
Δηλαδή, ο πρόδομος του κολλού, όπως λέγεται, ίσως του κόλπου, τα μικρά και τα μεγάλα χείλη του εδείου και ο κόλπος έχουν ίδια βακτηρίδια. Αν λοιπόν κανείς διατηρήσει τη χλωρίδα των εξωτερικών βακτηρίδων και την προστατέψει με ένα όξινο καθαριστικό, βοηθάει και την εσωτερική χλωρίδα, ενώ απαγορεύεται να την ενοχλήσει με εσωτερικούς καθαρισμούς. Αντίθετα, έξω από τα μεγάλα χείλη του εδείου, η χλωρίδα είναι ίδια με του δέρματος. Άρα έχουμε σταφυλόκους και άλλα βακτηρίδια, άρα εκεί μπορεί κανείς να χρησιμοποιεί ό,τι καθαριστικά θέλει, αλκαλικά ή μη. Άρα λοιπόν, γιατί είναι άμεση σημασίας να προστατεύεις την υγιεινή του εξωτερικού τυχώματος του κόλπου για να αποφαίνεσαι και να προστατεύεις το εσωτερικό του. Μάλιστα. Γιατρέ, έρχεται καλοκαίρι. Υπάρχει μεγαλύτερη ανάγκη για σωστή καθημερινή υγιεινή της ευαίσθητης περιοχής? Νομίζω πως ναι. Η απάντηση είναι ναι. Και η εξήγηση τίθεται στο ότι το καλοκαίρι ειδικά αυξάνεται η τοπική υγρασία. Διότι η γυναίκα υδρώνει, η γυναίκα γυμνάζεται περισσότερο για να είναι λιγερή στις παραλίες, η γυναίκα κάνει μπάνιο, συνεπώς έρχεται σε επαφή με τη θάλασσα, ξαπλώνει στην άμμο σε αμμουδερές παραλίες, έχει πιο συχνές επαφές, διότι υπάρχει το πνεύμα το καλοκαιρινό. Συνεπώς όλα αυτά αυξάνουν την τοπική υγρασία του κόλπου. Συνεπώς λοιπόν αυξάνουν οι πιθανότητες να απορριθμιστεί η κολπική χλωρίδα και να δημιουργηθεί μια επερχόμενη κολπική λίμωξη. Άρα χρειάζεται μεγαλύτερη προσοχή και περισσότερη προστασία. Χρειάζεται προστασία, η οποία βέβαια πρέπει κανείς να προσδιορίσει πώς είναι αυτή η προστασία, διότι δεν μπορείς να περιορίσεις τις δραστηριότητές σου, τα μπάνια σου, τις επαφές σου. Άρα λοιπόν, εάν θέλουμε να δώσουμε μία σύσταση, μία οδηγία προς ναυτιλωμένους γυναίκες το καλοκαίρι, είναι να καθαρίζονται όχι εσωτερικά, αλλά με όξινα εξωτερικά καθαριστικά. Σαφώς να μην αλλάζουν τις δραστηριότητές τους, αλλά μερικά μέτρα αποφυγής υγρασίας είναι εύκολα και απλά. Αυτό που λέγαμε πατροπαράοντα, δηλαδή η γυναίκα να αλλάζει μαγιό, είναι ένας μύθος καλός. Δηλαδή είναι καλό η γυναίκα να αλλάζει το μαγιό της για να αποφύγει να στεγνώσει το μαγιό πάνω στον κόλπο και να αυξήσει την τοπική υγρασία. Άρα λοιπόν το κολύμπι της θα το κάνει. Μετά όμως θα αποφύγει να ξαπλώσει τον ήλιο και να περιμένει άλλη μισή ώρα για να στεγνώσει το μαγιό. Έτσι. Απλά πραγματάκια μικρά, τα οποία όμως δίνονται να είναι αποδοτικά και χρήσιμα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατρέ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ για την προσοχή σας.